Θα μας κάνουν παρατήρηση οι νεκροί και θα πούνε παιδιά από κάτω, γιατί αυτή η μουσική έρχεται από κάτω. Και θα μας πούν παιδιά λίγο πιο χαμηλά. Σεβαστείτε. Τέτοια μουσική βάζω. Τώρα αυτό γιατί ξεκίνησε να παίζει? Τώρα δηλαδή ακούστε εδώ τι παίζει. Όχι αυτό, όχι αυτό. Αυτό τώρα, άκου από που παίζει. Μαλάκα τα μπανάρω το Στρατούλη. Μπορώ να μπανάρω. Δεν μπορώ να κάνω mute ρε μαλάκα. Μπορώ. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Α, μπορώ. Κάτσε. Μπόρεσα. Μπόρεσα να του ρίξω ένα. Του ρίξα 600 δευτερόλεπτα. Πώς φάνηκε? Γεια σου Νετόριους. Με πήρε τηλέφωνο, Τι θες? Μαλάκα, τι κάνεις, πώς καλά? Έχω time out, δεν έχω chat, μου έβγαλε οθόνη του Twitch γκρι. Στρατέλε, πώς σε πετσόκοψα έτσι ρε μαλάκα. Εμείς τέτοια τρέλα κουβαλάμε εδώ αδερφέ μου. Μαλάκα, θα κάνω τους unboxholics στο επίσημο κανάλι. Εμείς μπανάρουμε και τους δικούς μας. Γεια σου Κώστα, ευχαριστώ. Κατάλαβες. Μαλάκα, δεν μπορώ να γράψω τίποτα. Δεν πειράζει. Αδερφέ, 600 δευτερόλεπτα. Όλα θα πάνε καλά. 600 δευτερόλεπτα. Θα δεις 52 TikToks, θα περάσει η ώρα. Πού θα πάει στο διάολο? Ω, γέροντα, η ευχή. Έλα, τι? Τίποτα, εντάξει, θα συνεχίσω. Γιατί σου μιλάω ακόμα? Τίποτα παιδιά, ήθελα κάποια στιγμή να το κάνω αυτό στο Στρατούλη. Αλεξάνδρα και Νίκο. Αλεξάνδρα, Νίκο σε έχουμε γραμμένο. Ήθελα να το κάνω αυτό κάποια στιγμή στο Στρατούλη και να ξέρετε ότι την επόμενη φορά θα τον μπανάρω. Τέλος. Και εγώ το κάνω αυτό, να ξέρετε. Και... Το είδατε? Το μυρίζω. Ντάντι λέει. Dory, Νάτι. what are you doing out here? Η Dory είναι το πιο τρομακτικό πλάσμα που μπορεί να έχει κάποιος για κόρη ή μου φαίνεται. Από το γέλιο δεν καμίσου ρε! Κατεβαίνει ας... Αλλάζουν θέσεις παιδιά πάνω που να είναι. Παιδιά τι γίνεται τώρα? Κοίτα, δεν το υπολόγιζε για τόσο horror. Ήξερα ότι είναι φάση, ξέρεις, ατμοσφαιρικό, λίγα horror στοιχεία. Είναι, καλά περνήσαμε μέχρι τώρα, μην το γάμαμε τώρα. Ω, μαλάκα, θα πάθω καρδιά, μα το Θεό, μην το κάνετε τώρα αυτό. Μην το κάνετε τώρα αυτό, παιδιά. Πάτησα, με το που πάτησα, ακούστε πώς έγινε τώρα. Πάτησα H για να μου εμφανίσει τα hints. Παιδιά, με το που πάτησα το H, έγινε το jumpscare. Πω. Δεν ήξερα ότι έχει τέτοια, παιδιά, νόμιζα είναι μόνο... Μισό λίγο το αρχιδάκι μου έχει κολλήσει μεταξύ. Περίμενε. Κάτσε, τι, πώς? Γαμώ τον ελέφαντά σου, μαλάκα, πέθανα. Να γύρισε.
Ξέχνα το. Δεν... Κόλλια! Θα θυμάστε αυτά ρε μαλάκες ή είστε τίποτα νεούδια? Το ξέρα ρε μαλάκα, το ξέρα ρε. Με βλέπει, με βλέπει. No, not again. Με βλέπει, με βλέπει, με βλέπει. Τα ακούω τα καμπανάκια! Ω, δεν την προλαβαίνεις. Δεν έμπαινε. Δεν έμπαινε. Bad feeling about this. Αυτό είναι στην αρχή. Το θυμάμαι. Μην τρομάξετε. Παιδιά, το παιχνίδι είναι πολύ καλοφτιαγμένο ρε μαλάκα. Είναι πάρα πολύ καλοφτιαγμένο. Αυτά παιδάκια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλό ξημέρωμα. Καλό πουσουκού. Σουκού πλέον. Και τα λέμε soon. Την αγάπη μου.